Τα δάση μας. Οι φυσικοί μας πνεύμονες, πολύτιμα αλλά και ευάλωτα. Κάθε χρόνο χιλιάδες στρέμματα χάνονται λόγω παραμέλησης και πυρκαγιών. Η πρόληψη είναι η λύση και εδώ ερχόμαστε εμείς. Η εταιρεία μας ιδρύθηκε με ένα ξεκάθαρο στόχο, την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος και την πρόληψη των πυρκαγιών μέσω ολοκληρωμένων υπηρεσιών καθαρισμού δασών και αντιπυρικών έργων. Με σύγχρονο εξοπλισμό, εξειδικευμένα μηχανήματα και τεχνολογίες αιχμής, εξασφαλίζουμε ότι κάθε δάσος, κάθε δρόμος, κάθε δίκτυο παραμένει προστατευμένο. Χρησιμοποιούμε drones και καινοτόμες μεθόδους για να προλαμβάνουμε τον κίνδυνο πριν γίνει καταστροφή. Ο στόχος και το όραμα της εταιρείας μας είναι να επεκτείνουμε τις υπηρεσίες μας, να ενισχύσουμε τη συνεργασία μας με κρατικούς και ιδιωτικούς φορείς και να συμβάλλουμε ακόμα περισσότερο στην πρόληψη των πυρκαγιών και τη βιώσιμη διαχείριση των δασών της χώρας μας. Θέλουμε να είμαστε πρωτοπόροι στον κλάδο, παρέχοντας λύσεις που συνδυάζουν τεχνολογία, εμπειρία και περιβαλλοντική συνείδηση. Είμαστε μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες δασικού καθαρισμού στην Ελλάδα. Οι υπηρεσίες μας περιλαμβάνουν τον καθαρισμό δασικών εκτάσεων, τη διάνοιξη και συντήρηση αντιπυρικών ζωνών, τον καθαρισμό εναέριων διαδρομών ηλεκτρικών γραμμών, την απομάκρυνση ξερής βλάστησης, καθώς και τη διαχείριση δασικών υπολειμμάτων. Από την υπηρετική Ελλάδα μέχρι τα νησιά, αναλαμβάνουμε να διατηρούμε τα δάση καθαρά και ασφαλή. Η εμπειρία και η αξιοπιστία μας έχουν χτίσει σχέσεις εμπιστοσύνης με μεγάλους φορείς. Συνεργασίες με δήμους, περιφέρειες, ΔΕΗ, ΔΕΔΙΕ, ΑΔΜΙΕ και τα δασαρχεία σε όλη την Ελλάδα, προσφέροντας ολοκληρωμένες λύσεις για τη δασική διαχείριση. Διασφαλίζοντας ότι κάθε έργο ολοκληρώνεται με ασφάλεια, ταχύτητα και αποτελεσματικότητα. Η πρόληψη είναι η καλύτερη προστασία. Μαζί μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Επικοινωνήστε μαζί μας και ας συνεργαστούμε για ένα ασφαλέστερο, καθαρότερο και πιο βιώσιμο μέλλον.